Στο σημερινό βίντεο θα εξετάσουμε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς χρήστες συσκευών Apple. Τη διαφορά μεταξύ γνήσιων αλλά και μη γνήσιων ανταλλακτικών. Υπάρχουν τελικά γνήσια ανταλλακτικά? Θα αναλύσουμε τις πρόσφατες αλλαγές σχετικά με τη διαθεσιμότητα γνήσιων ανταλλακτικών. Τι πρέπει να προσέχετε κατά την επισκευή της συσκευής σας. Πώς θα επαληθεύσετε την αυθεντικότητα των ανταλλακτικών. Τις διαφορές κόστους και θα προτείνουμε αξιόπιστες πηγές επισκευής. Πολλοί χρήστες αναρωτιούνται για την αυθεντικότητα των ανταλλακτικών που χρησιμοποιούνται στις επισκευές των συσκευών τους. Υπάρχει όμως μία σύγχυση σχετικά με το τι σημαίνει γνήσιο ανταλλακτικό και κατά πόσο αυτά είναι διαθέσιμα στην αγορά. Όταν ένα κατάστημα ισχυρίζεται ότι χρησιμοποιεί αυθεντικά ανταλλακτικά, πόσο βέβαιοι όμως μπορούμε να είμαστε για την ποιότητά τους? Ας εξερευνήσουμε την πραγματικότητα πίσω από αυτούς τους ισχυρισμούς και ας διαλευκάνουμε λίγο τους μύθους που περιβάλλουν τα γνήσια ανταλλακτικά. Μέχρι πρόσφατα η Apple διατηρούσε αυστηρό έλεγχο στην παροχή των γνήσιων ανταλλακτικών, περιορίζοντας την πρόσβαση σε εξουσιοδοτημένα Apple Store μόνο. Ωστόσο, αυτό το 2021 άλλαξε. Η Apple ανακοίνωσε πως πλέον δίνει πρόσβαση σε ανεξάρτητα συνεργεία να αποκτήσουν πρόσβαση σε γνήσια ανταλλακτικά αλλά και εργαλεία επισκευής για την επισκευή συσκευών Apple. Αυτό το πρόγραμμα επεκτάθηκε επίσημα στην Ελλάδα το 2023, δίνοντας τη δυνατότητα να παραγγέλνουν γνήσια ανταλλακτικά και να μπορούν να επισκευάζουν συσκευές, αφού τηρούν όμως όλες τις προϋποθέσεις που πρέπει να έχεις ώστε να σου δοθεί πρόσβαση. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν επίσημα καταστήματα Apple Store, γεγονός που καθιστά την έβρεση αξιόπιστων υπηρεσιών επισκευής πιο απαιτητική. Πολλά καταστήματα υπόσχονται γνήσια ανταλλακτικά σε αρκετά χαμηλές τιμές, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να μην χρησιμοποιούν γνήσια ανταλλακτικά, θέτοντας σε κίνδυνο την απόδοση αλλά και την ασφάλεια της συσκευής σας. Είναι το πιο σημαντικό να επιλέξετε προσεκτικά τον πάροχο υπηρεσιών επισκευής για να διασφαλίσετε την ποιότητα της επισκευής. Και επιτρέψτε μου λίγο τώρα να μιλήσω για την εταιρεία που προσωπικά ως Γιώργος εμπιστεύομαι τις συσκευές και ποια άλλη θα μπορούσε να είναι από την iBerry. Μια κορυφαία εταιρεία συσκευών στην Ελλάδα με έμπειρους τεχνικούς και την χρήση γνήσιων ανταλλακτικών. Εάν το επιθυμείτε, η iBerry διασφαλίζει την άριστη λειτουργία της συσκευής σας. Προσφέρουν αξιοπιστία αλλά και επαγγελματισμό. Η iBerry διαθέτει 3 φυσικά καταστήματα σε Κοζάνη, Βέρεια αλλά και Κατερίνη. Εάν δεν έχετε την επιλογή να επισκεφτείτε κάποιο από αυτά τα 3 καταστήματα, μπορείς να στείλεις τη συσκευή σου με courier, να κάνουν τη διάγνωση και να επικοινωνήσουν μαζί σου. Εάν θέλεις να προχωρήσουν στην επισκευή και μόλις είναι έτοιμοι, την στέλνουν πίσω με δωρεάν μεταφορικά. Μπορείτε επίσης να τους βρείτε και online στο iberry.gr. Παράλληλα, στα καταστήματά τους θα βρείτε μεγάλη ποικιλία από τζαμάκια, θήκες και αξεσουάρ και σίγουρα πολλά ακόμα που ξέχασα να αναφέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την iBerry που μας έδωσε τα φώτα της, ώστε να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε το σημερινό βίντεο με ακρίβεια. iberry.gr. Επιστροφή πίσω στο βίντεο τώρα. Η επιλογή μη γνήσιων ανταλλακτικών μπορεί να είναι και μια πιο οικονομική λύση, αλλά ενέχει κινδύνους. Όχι πάντα. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε την προέλευση και την ποιότητα των ανταλλακτικών που χρησιμοποιούνται στην επισκευή της συσκευής σας. Η επιλογή μη γνήσιων ανταλλακτικών δεν είναι απαραίτητα κακή υπό προϋποθέσεις πάντα. Η αγορά μη γνήσιων ανταλλακτικών περιλαμβάνει μια ευρεία γκάμα ποιότητας. Χωρίζονται σε υψηλής ποιότητας μη γνήσιων ανταλλακτικών, δηλαδή ορισμένα μη γνήσια ανταλλακτικά είναι κατασκευασμένα με προδιαγραφές που πλησιάζουν αρκετά τα γνήσια, προσφέροντας ικανοποιητική απόδοση σε χαμηλό κόστος. Αλλά υπάρχουν και τα χαμηλής ποιότητας μη γνήσια ανταλλακτικά. Αυτά μπορεί να παρουσιάσουν προβλήματα συμβατότητας, μείωσης απόδοσης ή ακόμη και να προκαλέσουν βλάβες στη συσκευή σας. Ούκο λίγες φορές έχουν φουσκώσει μη γνήσιες μπαταρίες. Τώρα θα μου πεις, καλά τα λες. Πώς όμως θα επαληθεύσουμε την αυθεντικότητά τους? Πώς θα δούμε ότι έχει γίνει χρήση γνήσιων ανταλλακτικών? Για την καλύτερη απόδοση αλλά και την ασφάλεια της συσκευής μας. Για να επαληθεύσουμε την αυθεντικότητα των ανταλλακτικών, προσέχουμε τα εξής. Κοιτάμε τον έλεγχο ιστορικών επισκευής. Μετά από κάθε επισκευή μπορούμε να ελέγξουμε το ιστορικό εξαρτημάτων service. Αυτό θα μας ενημερώσει εάν χρησιμοποιήθηκαν γνήσια ανταλλακτικά. Πού θα το βρούμε αυτό? Επιβεβαίωση μέσω των ρυθμίσεων. Στις ρυθμίσεις της συσκευής σας μπορείτε να βρείτε πληροφορίες σχετικά με τα ανταλλακτικά που έχουν αντικατασταθεί και την αυθεντικότητά τους.
Συσκευές που έχουν iOS 18 τώρα και μεταγενέστερο, η συσκευή όταν γίνει service λέει ότι το ανταλλακτικό που χρησιμοποιήθηκε είναι γνήσιο ή όχι. Η επιλογή τώρα μεταξύ γνήσιων αλλά και μη γνήσιων ανταλλακτικών επηρεάζει τόσο την ποιότητα όσο και το κόστος της επισκευής. Τα γνήσια ανταλλακτικά συνήθως έχουν μεγαλύτερο κόστος, αλλά προσφέρουν εγγύηση ποιότητας, συμβατότητας και ασφάλειας. Τα μη γνήσια ανταλλακτικά τώρα είναι συνήθως φθηνότερα, αλλά η ποιότητά τους μπορεί να διαφέρει σημαντικά. Ορισμένα μπορεί να είναι αξιόπιστα, ενώ άλλα ενδέχεται να προκαλέσουν προβλήματα. Το συμπέρασμα τώρα, αλλά και η γνώμη μου. Η επιλογή μεταξύ γνήσιων αλλά και μη γνήσιων ανταλλακτικών εξαρτάται από τις ανάγκες, τον προϋπολογισμό αλλά και την παλαιότητα της συσκευής μας. Τι θέλω να πω? Ενώ τα γνήσια ανταλλακτικά προσφέρουν εγγυημένη ποιότητα και συμβατότητα, τα μη γνήσια ανταλλακτικά ναι μεν είναι πιο οικονομικά, αλλά ενέχουν κινδύνους. Είναι σημαντικό να επιλέξετε ένα αξιόπιστο κέντρο επισκευών που προσφέρει διαφάνεια αλλά και ποιότητα στις υπηρεσίες. Θα πρέπει να σας προτείνει εάν χρειάζεστε όντως αυθεντικά ανταλλακτικά και θα σας δώσει όλες τις εναλλακτικές. Εάν έχετε παλιά συσκευή ή αν έχετε σκοπό να μην την κρατήσετε για αρκετό καιρό ακόμα, τότε δεν υπάρχει λόγος για αυθεντικά ανταλλακτικά. Όχι όμως μέτριας αλλά και κακής ποιότητας. Κάτι καλό και αξιόπιστο είναι το ιδανικό. Γι' αυτό και το κατάστημα που θα επισκευάσει τη συσκευή σας πρέπει να είναι αξιόπιστη πηγή. Και το πιο βασικό, να σας κάνουν να αισθανθείτε ασφάλεια. Όπως εμένα η iBerry, για να φτάσω να συνεργαστώ μαζί τους. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ήμουν ο Γιώργος και ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοήθησε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.